να έχει την ικανότητα να πετυχαίνει μεταρρυθμίσεις, να συνεργάζεται με το κράτος, με τη Βουλή, αλλά και να συγκρούεται όταν πρέπει, για να φέρει αποτελέσματα για την Λευκοσία. Είμαστε εξουθένοι για 5 χρόνια και μπορεί να επιστρέψουν πίσω και να πούμε γιατί αυξήθηκαν τα δημοτικά τέλη, μα γιατί τελικά δεν έγινε τούτο, μα γιατί δεν έγινε τούτο. Εγώ σου λέω ότι τούτα που είπα θα γίνουν πράξη. Κάποιοι παραβιάζουν τον νόμο και κατά τα άλλα θέλουν να φέρουν ποιότητα ζωής στην πόλη και μένως εδώ. Έχουμε πλάνο, έχουμε όραμα, έχουμε προορισμό, αλλά και κάτι άλλο. Έχουμε και την υποστήριξη. Σημερινός φιλοξενούμενος του podcast της αυτοδιοίκησης είναι ο Νίκος Οτοναρίδης, υποψήφιος δήμαρχος Λευκοσίας. Στηρίζεται από το Δημοκρατικό Συναγερμό, το Δημοκρατικό Κόμμα, τη ΔΥΠΑ και το Κόμμα για τα Ζώα, αν δεν κάνω λάθος, κύριε Οτοναρίδη. Αλλά νομίζω να το γυρίσουμε και στον ελληνικό για να είμαστε και πιο άμεση. Είμαστε λίγες μέρες πριν από τις εκλογές. Θέλουμε να μας πείτε έτσι τι εισπράξατε όλο αυτό το διάστημα, ποια σημεία ξεχωρίσατε. Έχουμε τις δημοσκοπήσεις στη μέση, κάτι δείχνουν, πώς τις αντικρίζετε εσείς, πώς τις αντικρίζεις. Να δούμε έτσι αυτόν το αρχικό για να προχωρήσουμε σε πιο εξειδικευμένες ερωτήσεις. Θα σας ευχαριστήσω, Χρήστο μου, για την πρόσκληση. Να πω ότι την υποψηφιότητα μου, εκτός από τα κόμματα στα οποία έχεις αναφερθεί, στηρίζουν και άλλα στελέχη κομμάτων, αλλά και πολίτες, δημότες της Λευκοσίας. Θέλω να σταθώ στους δημότες της Λευκοσίας και ειδικά στις ομάδες φίλων της Λευκοσίας που είχα την ευκαιρία να συναντήσω τους τελευταίους 5 μήνες και να σου πω ότι ήταν μια πολύ δυνατή και σε συναισθήματα αλλά και σε γνώσεις περιπέτεια, γιατί ακριβώς η τοπική αυτοδιοίκηση είναι το επίπεδο εκείνων της διοίκησης που είναι κοντύτερα στο δημότη και στα καθημερινά του προβλήματα. Μέσα σε τούτο βέβαια ακριβώς το πλαίσιο πρέπει να σου πω ότι αποδέχτηκα την πολύ τιμητική πρόταση της παράταξης μου του Δημοκρατικού Συναγερμού να είμαι υποψήφιος δήμαρχος Λευκοσίας, της Μητροπολιτικής πλέον Λευκοσίας, γιατί πρέπει να το λέμε συνεχώς ότι στις εκλογές οι δημότες της Αγλαντζάς, της Έγκομης, του Αγίου Δομετίου αλλά και της Λευκοσίας εκλέγουν για πρώτη φορά το δήμαρχο της Μητροπολιτικής πρωτεύουσας. Και επειδή ακριβώς μιλάμε για την πρωτεύουσα, μιλάμε για την τελευταία μοιρασμένη πρωτεύουσα της Ευρώπης. Μιλάμε για την πρωτεύουσα που θα φιλοξενήσει την Προεδρία για 6 μήνες το 26 της ίδιας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ακριβώς ζητείται πολιτική εμπειρία. Δεν θα αναφερθώ μόνο στο γεγονός ότι δήμαρχος της Λευκοσίας ήταν ο βουλευτής Λέλος Δημητριάδης ή ξέρω εγώ οι πιο πετυχημένοι δήμαρχοι όλων των πρωτευουσών της Ευρώπης ήταν πολιτικοί. Θα πω όμως ότι για την πρωτεύουσα κάθε κράτους και για να εφαρμόσουμε σωστά το πολύ δύσκολο εγχείρημα της μεταρρύθμισης στην τοπική αυτοδιοίκηση, τη συνένωση δηλαδή προσώπων και υπηρεσιών, αλλά και την αναγκαιότητα παρέμβασης και στην κυβέρνηση και στο κοινοβούλιο, ζητείται πολιτική εμπειρία. Και είμαι έτοιμος να διεκδικήσω για την Λευκοσία μας, όπως διεκδίκησα όλα τούτα τα χρόνια στο κοινοβούλιο για την επαρχία της Λευκοσίας, αλλά και για την Κύπρο ολόκληρη. Άρα θεωρείς, Νίκο, ότι το ότι είσαι πολιτικός είναι ένα πλεονέκτημα έναντι των ανθυποψηφίων σου και ειδικά του κ. Προύντζου που είναι και τον τέρπι, θα λέγαμε, μεταξύ εσέναν και του Προύντζου, θα παιχτεί η δημαρχία στη Λευκοσία, όπως λέμε έτσι απλά. Κοιτάξτε, το ΑΚΕΛ υιοθέτησε τον κύριο Προύντζο και δικαίωμα του. Βεβαίως γύρονται ερωτήματα.
είναι το αντάλλαγμα που έλαβε ο κύριος Προύντζος επειδή υποστήριξε τον υποψήφιο του ΑΚΕΛ και στις προεδρικές εκλογές. Ο κύριος Προύντζος θέλει την Λευκοσία γιατί πραγματικά επίστεψε στη Λευκοσία ή ζητεί ακόμη ένα σκαλοπάτι ικανοποίησης προσωπικών φιλοδοξιών ή ακόμη ένα σκαλοπάτι εξουσίας. Εδώ πρέπει να στα απαντήσει ο ίδιος. Λέγοντας τούτα, πρέπει να σας πω ότι προσωπικά, και το έχω δηλώσει δημόσια, διεκδικώ τη Δημαρχία της Λευκοσίας για μία μόνο θητεία, μόνο μία πενταετία, και θέλω έτσι να προσφέρω στην πόλη που ζω, που αγάπησα, που αγαπώ, όλη μου την εμπειρία, τις γνώσεις, τις διεθνείς σχέσεις, είτε στην Ευρώπη είτε αλλού. Και ναι, μπορώ να διεκδικήσω και ευρωπαϊκά κονδύλια και κεφάλαια, αλλά και τοπικά. Αρκεί να σου πω, το ξέρεις πολύ καλά, προχθές συναντήθηκα με τον Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Ιωάννου, και ουσιαστικά συζητήσαμε 3 θέματα. Πρώτον, την αύξηση της χορηγίας του κράτους στη Λευκοσία, γιατί οι 4 δήμοι που συνενώνονται, το 11 πιάνναν 24 εκατομμύρια χορηγία από το κράτος και τώρα πιάνουν 19 κάτι. Γίνεται το πράγμα, εν ευκαινεί. Άρα απέτησα, διεκδίκησα και επέτυχα, πρέπει να σου πω, και ο κύριος Ιωάννου με πληροφόρησε ότι θα δώσει μια πρόσθετη, έτσι, δυνατή υποστήριξη στη Λευκοσία. Το δεύτερο που συζητήσαμε είναι το μεταναστευτικό. Με αφορά μέσα και αφορά όλους τους δημότες. Δεν μπορεί, ειδικότερα το ιστορικό κέντρο της Λευκοσίας. Τεράστιο θέμα εκεί, ναι. Υπάρχει εγκαιτοποίηση. Δυστυχώς, και λυπούμε που θα ξαναναφερθώ στις πολιτικές του ΑΚΕΛ, τούτες οι πολιτικές άνοιξαν τις κερκόπορτες σε τούτον το πρόβλημα. Άρα λέω ότι έχω καταθέσει ολοκληρωμένο πρόγραμμα, ειδικότερα για το ιστορικό κέντρο. Ζητώ πέραν της αρχιτεκτονικής σχολής να έρθουν και σχολές των ιδιωτικών πανεπιστήμιων, αντίστοιχες και ανάλογες, για να δώσουμε ζωή στο ιστορικό κέντρο. Θυμάσαι τότε που είδαμε τις μάχες για να δημιουργηθεί το ΤΕΠΑΚ στο ιστορικό κέντρο της Λεμεσού. Κάποιοι τότε ρίχναν μου πέτρες. Πετύχαμε όμως. Και τώρα είναι περήφανοι οι Λεμεσάνοι. Κάτι ανάλογο. Όλη η περιοχή βασικά. Μπράβο, κάτι ανάλογο θέλω να δημιουργήσω και στη Λευκοσία. Άρα, σχολές ιδιωτικών πανεπιστημίων, διεύρυνση των κριτηρίων για φοιτητικές εστίες και ακαδημαϊκές εστίες και παράλληλα ασφάλεια. Εκτός από τον αστυνομικό σταθμό που επετύχαμε και μεταφέρθηκε στην Λίδρας, θέλω αυξημένες αστυνομικές περιπολίες, θέλω φωτισμούς στους δρόμους που προκαλούν ανασφάλεια και στους χώρους στάθμευσης που προκαλούν ανασφάλεια. Θέλω επίσης κάμερες φωτοεπισήμανσης προσώπων, κάτι που εφαρμόζεται σε όλες τις πρωτεύουσες της Ευρώπης εκτός από την Κύπρο, για να λειτουργούν προληπτικά στον όποιον ενδεχόμενα σκέφτεται να διαπράξει το οποιοδήποτε ποινικό αδίκημα. Παράλληλα, θέλω και την αισθητική της πόλης, έτσι, να της δώσω τεράστιο κεφάλαιο. Χρειάζεται. Τεράστιο. Συνήντησα όλους όσοι εργάζονται και στη Λίδρα και την ώρα Σαγόρου και τους ευχαριστώ, έτσι, καλέσαμε για φαγητό. Και τους είπα ότι ακούτε κύριε, αν εκλεγώ εγώ τούτα τα πράσινα, κότσινα, μπλε πλαστικά να κρέμονται πάνω από ιστορικά κτίρια, θα φύγουν όλα αν εκλεγώ εγώ και θα τοποθετηθούν ομοιόμορφες πινακίδες στα ιστορικά κτίρια του ιστορικού κέντρου. Ξέρεις, Χρήστο μου, ότι μόνο τούτον να αλλάξει την εικόνα. Και για αυτό που φωνάζω, πρέπει να σου πω, και για όλες τις πινακίδες νόμιμες, αλλά ειδικότερα παράνομες, που υποψήφιοι γέμισαν τη Λευκοσία μας. Στη Λευκοσία και στην Κύπρο ολόκληρη, κάθε 2 χρόνια έχουμε εκλογές. Γίνεται, ρε φίλε, να βρωμίζουμε την πόλη μας, και ειδικά με παράνομες πινακίδες. Άρα και τούτο το θέμα είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα, το ξέρεις πολλά καλά, ότι στο Δήμο Λευκοσίας απαγορεύονται οι πινακίδες, η τοποθέτηση πινακίδων. Κάποιοι παραβιάζουν τον νόμο και κατά τα άλλα θέλουν να φέρουν ποιότητα ζωής στην πόλη και μένως εδώ.
Από εκεί και πέρα, ας μας κρίνουν όλους οι πολίτες, ρε φίλε. Εγώ καταθέτω την υποψηφιότητα μου, καταθέτω έναν ολοκληρωμένο, πρόσεξε, εφαρμόσιμο και κοστολογημένο πρόγραμμα το οποίο έχω συζητήσει και με τα πανεπιστήμια και με τις ομάδες φίλων, αλλά ειδικότερα και με τα κόμματα που με υποστηρίζουν και με την κυβέρνηση, τους υπουργούς. Άρα μπορώ να γυρίσω μανίτσα και να το εφαρμόσω από την πρώτη ημέρα. Ο ανθυποψήφιος μου πώς άραγε να το εφαρμόσει? Τούτες ούλες τις λεγόμενες εφάνταστες πολύχρωμες μακέτες και ιδέες. Πώς θα εφαρμοστούν στην πράξη? Πες μου εσύ. Τούτο πρέπει να το απαντήσει ο κύριος πρέπει να το απαντήσει, αλλά δεν απαντάτε. Σε ένα podcast. Πρώτα απ' όλα τα παραπάνω πράγματα που διαβάζω δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου. Άρα, εκείνος που να επιλέξουμε για δήμαρχος πρέπει αποδεδειγμένα να έχει την ικανότητα να πετυχαίνει μεταρρυθμίσεις, να συνεργάζεται με το κράτος, με τη Βουλή, αλλά και να συγκρούεται όταν πρέπει, για να φέρει αποτελέσματα για την Λευκοσία. Δεν ήθελα να σε διακόψω για να το πεις έτσι όλο το συμπεριληπτικά το πρόγραμμα. Όμως θα πάω έτσι λίγο πίσω εγώ, γιατί είσαι χρόνια στην πολιτική. Ναι. Αν υπέβαλες τον εαυτό σου ή κάποιος σου υπέβαλε την ερώτηση τι έχω κάνει ως Νίκος Τορναρίδης για τον τόπο μου τόσα χρόνια στην πολιτική και να εστιάσουμε στη Λευκοσία. Τι έχω κάνει για τη Λευκοσία τόσα χρόνια? Ήμουν μπροστά στην πολιτική, ήμουν σε χώρους λήψης αποφάσεων, είχα προσβάσεις, τι έκανα? Θα πω ότι η σημαντικότερη μου, αν θέλετε, προσωπική στιγμή, και ταπεινά το λέω, ήταν η μάχη που προσωπικά έδωσα και με ταπεινότητα λέω εκέρδισα για την αναγκαιότητα ίδρυσης των ιδιωτικών πανεπιστημίων στην Κύπρο. Και τούτα τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, με τη συνένωση Αγλαντζάς, Έγκομης, Αγίου Δομετίου και Λευκοσίας, θα είναι όλα στη Μητροπολιτική Λευκοσία. Και θέλω να σου πω και κάτι. Τότε που διούσα τη μάχη, ένα σημαντικό κομμάτι του κόμματος μου ήταν εναντίον μας. Το θυμάσαι, ναι. Και σου λέω ότι δώσαμε τη μάχη, επέτυχα τη σύνθεση των απόψεων, τη συνένεση και έφερα αποτελέσματα. Και δύο άλλα χαρακτηριστικά που πρέπει να έχει ο δήμαρχος της πρωτεύουσας της Κύπρου. Σύνθεση, συνένεση και αποτελεσματικότητα. Είναι σημαντικό. Δεν αρκεί να καταθέτουμε διαφόρων ιδέες. Πρέπει να φέρνουμε πραξάρα. Λέω ότι είμαι περήφανος, αισθάνομαι ιδιαίτερη περηφάνεια. Γι' αυτόν τον λόγο έχω και ιδιαίτερη σχέση με όλα τα πανεπιστήμια και αυτόν τον λόγο συζήτησα μαζί τους για να μεταφέρουν μια σχολή αντίστοιχη και ανάλογη της αρχιτεκτονικής που θα πάει στη Φανερωμένη, εντός των τυχών Λευκοσία, για να ανεβάσουμε έτσι τη ζωή. Χρειάζεται, διότι πριν λίγα χρόνια υπήρχε έτσι μια ωραία κίνηση στο ιστορικό κέντρο. Θυμάσαι, πήγαινε και ο κόσμος, δραστηριοποιήθηκε κλπ. Και μετά καταρρεύσε το όλο. Θα την επαναφέρω σε 3 χρόνια. Θα με καλέσετε εδώ, είναι υπόσχεση. Θα με καλέσετε εδώ να το συζητήσουμε. Έβλεπα ένα δημοσίευμα προχτές ότι δεν βρίσκει κανένας Κύπριος πολίτης θέση για την ακτοπλοϊκή σύνδεση, τη θαλάσσια σύνδεση Ελλάδος-Κύπρου. Και ότι θα μπουν νέα πλοία κτλ. Θυμάσαι, είμαι σίγουρος, πριν 2 χρόνια επέμενα να γίνει πράξη. Το έγραψα στη Βουλή. Είδα τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος. Είδα τον Πρόεδρο, τον κύριο Αναστασιάδη. Επία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και με κατηγορούσα για λαϊκισμό. Το πετύχαμε. Τι θέλω να σου πω? Θέλω να σου πω ότι μπορώ να διεκδικήσω και μπορώ να πετύχω πολλά για τη Λευκοσία μας. Αν με εμπιστευτούν οι δημότες. Αν θέλουν κάτι άλλο, δημοκρατία αν έχουμε, εδώ είμαστε σε λίγες μέρες, είτε έκανα απόφασης. Που έλεγε και ο αείμνηστος. Ακριβώς, όπως έλεγε ο πατριάρχης της δικής μου παράταξης. Νικό, ο κόσμος στις τοπικές αυτοδιοίκησεις, στις εκλογές, αντιλαμβάνεται, θεωρείς ότι ναι, τούτο όλο που γίνεται αφορά την καθημερινότητα μου. Ακριβώς. Τούτον όμως, επειδή είπαμε στην αρχή, ο κύριος Προύντζος στηρίζεται από το ΑΚΕΛ, ο Νίκος Τορναρίδης από το ΔΙΚΟ, ΔΙΣΙ, ΔΙΠΑ κλπ.
Θεωρείτε ότι μετακινείται και κόσμος με κριτήριο όντως ότι ο Νίκος παρακάμει κάτι περισσότερο, ο άλλος παρακάμει κάτι περισσότερο, ο τρίτος κάτι περισσότερο? Πώς βλέπεις, Κοιτάξτε, επειδή μιλάμε με πολύ κόσμο? Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα να παραδεχτούμε ότι η παράταξή μου βγήκε πληγωμένη από τις προεδρικές εκλογές και δυστυχώς παίρνω μηνύματα ότι κάποιοι θέλουν να λειτουργήσουν με διαφοροποιημένο τρόπο για να στείλουν μηνύματα. Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι ούτε ο χώρος ούτε ο χρόνος να στείλουν μηνύματα, γιατί ο δήμαρχος που είναι να εκλέξουμε θα είναι για 5 χρόνια εκεί. Και μπορεί να επιστρέψουν πίσω και να πούμε γιατί αυξηθήκαν τα δημοτικά τέλη, μα γιατί τελικά δεν έγινε τούτο, μα γιατί δεν έγινε τ' άλλο. Εγώ σου λέω ότι τούτα που είπα θα γίνουν πράξη. Όπως λειτουργήσα πάντοτε στη ζωή μου. Παραδείγματος χάρη, πριν έρθω δαμέ, ήβρα 3 άτομα δαμέ που κάτω και λέει μου, κύριε Τορναρίτη, μα εννοείς το ότι να ανοίξει στη Μακαρίου? Και απήντησα, το εννοώ και θα είναι η πρώτη πράξη που θα κάνω. Και δεν το αποφάσισα έτσι. Συζήτησα με συγκοινωνιολόγους, με πολεοδόμους. Συζήτησα με τον αντιπρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Επερπάτησα στη Μακαρίου 20-30 φορές. Είδα την πραγματικότητα. Η Μακαρίου, στην οποία αναφέρομαι, είναι το πάνω διάζωμα. Ναι. Θα κλείνει την Παρασκευή μετά τις 12 τα μεσάνυχτα και θα ανοίγει τα ξημερώματα της Δευτέρας. Και η Μνασιάδου, το στρίψιμο αριστερά, τα στυλούθια που τοποθετηθήκαν, θα αφαιρεθούν. Δεν μπορεί να μπήκαν για τα στυλούθια, αφού αριστερά έχει τόσους χώρους στάθμευσης. Πρέπει να κινηθούμε με τη λογική. Πέραν, είπες μου για την ποιότητα ζωής, για μένα. Προτεραιότητα έχει η καθαριότητα της πόλης. Άλλο τεράστιο θέμα. Έχουμε θέμα. Πρέπει να εξυγχρονίσουμε το στόλο, το σκυβαλοφόρο. Πρέπει να ενοποιήσουμε υπηρεσίες. Πρέπει να ενημερώνουμε συνεχώς και αδιάλειπτα τους πολίτες. Πρέπει τα τηλέφωνα του Δήμου να απαντώνται. Και το ένα μήνυμα που στέλνω. Από εκεί και πέρα, η ποιότητα ζωής και, αν θέλετε, η αισθητική της πόλης με αφορά άμεσα. Είναι μόνο για σπινακίδες που έλεγα προηγουμένως, που δυστυχώς βρωμίζουν το περιβάλλον, ειδικά οι παράνομες πάνω σε κτίρια κτλ. Είναι πολλά άλλα πράγματα. Και με δεδομένο το γεγονός ότι βρισκόμαστε μπροστά από ένα ασφιχτικό χρονοδιάγραμμα, αυτή τη στιγμή στο 26. Η Λευκοσία θα είναι για 6 μήνες η πρωτεύουσα της Ευρώπης. Πρέπει να λειτουργήσουμε άμεσα. Να ομορφύνουμε την πόλη μας, να δυναμώσουμε τη Λευκοσία και να υποδεχτούμε όλους τους ηγέτες της Ευρώπης και τους υπουργούς εξωτερικών και να τους κάνουμε, να τους καταστήσουμε πραγματικούς πρεσβευτές της Λευκοσίας μας, της πιο ιστορικής πόλης της Κύπρου, της πανέμορφης Λευκοσίας. Θέλω να αναδείξω και τον πολιτισμό. Το φεστιβάλ της Λευκοσίας θέλω να το απλώσω και στην Έγκομη και στην Αγλαντζά και στον Άι Δεμέτη. Θέλω να ρίξω φως στα 40 και περισσότερα μουσεία που έχουμε. Στους χώρους θρησκευτικής, σημαντικής αξίας, αρχαιολογικής, στον Προμαχώνα. Θέλω να δώσω ζωή, θέλω στο κέντρο της Λευκοσίας, στην πλατεία Ελευθερίας, μία τουλάχιστον φορά τον μήνα να γίνεται ένα σημαντικότατο πολιτιστικό γεγονός, μια όπερα, μια συμφωνική ορχήστρια, ένας τραγουδιστής. Θέλω επίσης, και το εκατέθεσα, να εφαρμόσω το σχέδιο ανάθεσης και υιοθεσίας όλων των πάρκων της Λευκοσίας, αν είναι δυνατόν, για να τα εξυγχρονίσουμε, να έχουν ωραίο πράσινο, λουλούδια, παγκάκια, παιδικά παιχνίδια περιβαλλοντικά τοποθετημένα και σωστά approved. Δηλαδή, είναι δυνατό ρε φίλε να πηγαίνω στο Ντουμπάι 50 βαθμοί, 46 βαθμοί Κελσίου ή στις βόρειες χώρες 10 βαθμοί πότο μηδέν και να μπαίνω μες στα πάρκα και να αισθάνομαι υπέροχα. Και στη Λευκοσία να δυσκολεύκουμε να βρω έναν πάρκο, να πάρω την οικογένεια μου, τους φίλους μου ή εγώ ίδιος και να περάσω όμορφα. Εγκόμη, αρχή κρατικών εκθέσεων, ανήκει στο κράτος. Αφημένη. Ανήκει στο κράτος, δεν ανήκει στο Δήμο. Έχω καταθέσει πρώτος την πρόταση, παρόλο που υιοθετήθηκε, δεν πειράζει. Και από άλλους και τους ευχαριστώ. Μάλιστα είπα ότι είμαι έτοιμος να υιοθετήσω προτάσεις που είναι λογικές και εφαρμόσιμες από τους ανθυποψηφίους μου. Και την ίδια ώρα είπα ότι θα συστήσω ένα συμβούλιο στο οποίο θα συμμετέχουν, προσέξτε, οι αντιδήμαρχοι, οι φίλοι των περιοχών του θέματος που θα συζητείτε και οι ανθυποψήφοι μου σήμερα σε όλες τις χώρες της Ευρώπης.
Όταν γίνονται δημοτικές εκλογές, όποιος χάνει είναι η μειοψηφία στο Δημοτικό Συμβούλιο. Στην Κύπρο χάνονται. Όσοι χάσουν τις εκλογές, χάνονται. Και επανέρχομαι στην έγκομη και λέω: θέλω ένα μητροπολιτικό πάρκο. Το έχω συζητήσει ήδη με τον Υπουργό Εσωτερικών και με τον Υπουργό Μεταφορών. Επαναλαμβάνω, ανήκει στο κράτος. Θα πιέσω όμως. Το υποσχέθηκα στους πολίτες, θα γίνει πράξη. Αν εκλεγείτε το τάγουλα να τα ξαναδούμε σίγουρα, γιατί είναι να αξιολογηθούν και στην πορεία το πώς υλοποιούνται και τα χρονοδιαγράμματα. Γιατί έχουμε και ένα θέμα στην Κύπρο με τα χρονοδιαγράμματα γενικότερα, μετακινούνται κλπ. Αναφερθήκατε στους ξένους κλπ. Προηγουμένως, επισκέπτες κλπ. Που έρχονται στην Κύπρο. Έχετε υποδεχθεί κατά καιρούς και επίσημα πρόσωπα κλπ. Από το εξωτερικό. Θυμάστε κάποια χαρακτηριστική να τα κάνουν που ακούσατε, που σας είπα για τη Λευκωσία? Κοιτάξτε, η Λευκωσία, όταν έναν επισκέπτη τον οδηγήσεις έτσι, και περπατήσεις εκεί που πρέπει να περπατήσεις, φεύγει εντυπωσιασμένος. Εξαρτάται και σε κάθε πόλη του κόσμου. Είναι πού θα πας. Πρέπει να σου πω χαρακτηριστικά ότι ως πρόεδρος της Επιτροπής Παιδείας της Βουλής, τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα, όλα μου τα meetings, τα ραντεβού τα έκανα στην παλιά Λευκωσία, στην οδό Σόλωνος, στον Οντάν του Ράμι που λέμε. Τώρα, σήμερα, ενώ όλα τούτα τα χρόνια, σίγουρα μια φορά την εβδομάδα περπατώ ούλιον του, είναι δυνατόν ούλη την παλιά Λευκωσία και μια άλλη φορά, ενώ Σάββατον ή Κυριακή, το πάρκο της Ακαδημίας, που θα τους έπαιρνα. Ναι, θα τους έκανα μια ιστορική περιδιάβαση στον προμαχώνα της Λευκωσίας, αλλά θα τους έπαιρνα και στους ιστορικούς πυρήνες και του Καϊμακλιού και της Αγλαντζάς και του Αγίου Δομετίου, αλλά και της Έγκομης. Και όταν λέω ιστορικούς πυρήνες, είναι φοβεροί. Απλά πρέπει να τους δυναμώσουν. Θέλουν να αναδειχθούν. Πρέπει να αναδειχθούν και πρέπει να κατοικηθούν από νέα ζευγάρια. Δηλαδή τα παραπάνω κτίρια είναι απροσπέλαστα, ακατοίκητα ή κατοικούνται δυστυχώς μόνο από μετανάστες. Ο κόσμος που ταξιδεύει στην Ευρώπη βλέπει ότι κάθε ιστορικό κέντρο οποιασδήποτε χώρας είναι στολίδι. Βεβαίως. Η Λεμεσός, η Πάφος, η Λάρνακα έχουν τη θάλασσα σαν διαβατήριο προς τα έξω. Εμείς έχουμε την παλιά πόλη και τους πυρήνες των περιοχών. Πρέπει να τους ανεβάσουμε. Και όταν μιλώ για τις περιοχές, Χρήστο μου, θα σου πω το εξής. Θα λειτουργήσω με δικαιοσύνη, όπως λειτουργούσα πάντα. Το κομματικό καπέλο, όταν συνεδριάζω στο Συμβούλιο, θα είναι απ' έξω. Και θα είναι ισόρροπη. Είναι εύκολο τούτο. Βεβαίως. Όταν το απέδειξα 23 χρόνια, άλλο να ρωτήσεις αν είναι εύκολο. Ειδικότερα όταν έχει και φιλοδοξίες. Για παρακάτω. Τούτο είναι καλή ερώτηση. Ρώτα τον να το δεις. Λοιπόν, άρα λέω ότι θα. Είναι έχει κόστος όμως για τον Νίκο τούτο. Είναι είχε κόστος. Μα είχε κόστος πάντα. Γιατί τότε που σκοτώνουμε για το ΤΕΠΑΚ, που σκοτώνουμε για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, που σκοτώνουμε, θυμάσαι, τα νομοσχέδια κατά της διαφθοράς. Θυμάστε την πίεση. Οι μεταρρυθμίσεις και λίγο. Η μεταρρύθμιση στην ανώτατη βαθμίδα της δικαιοσύνης. Περάσαμε τα και στα χρόνια του κορονοϊού. Όταν ανέλαβα την Επιτροπή Νομικών, αλλάσουμε και θέματα, λέμε γίνεται πιο ζωντανά. Είπε μου η διευθύντρια της Βουλής, γιατί σου φορτώσαν την Επιτροπή, αφού εσύ έκλεισες το δικηγορικό σου γραφείο, μόλις εκλέγηκες βουλευτής και ασχολείσαι. Λέω ότι σε φορτώσαν μου ότι οφείλω να αναλάβω. Και καταφέραμε και πετύχαμε και τη μεταρρύθμιση στην ανώτατη βαθμίδα της δικαιοσύνης και τα νομοσχέδια κατά της διαφθοράς. Γιατί? Διότι εφαρμόσαμε στην πράξη τη σύνθεση και τη συνένεση. Και φέραμε αποτελέσματα, και φέραμε ισχυρά αποτελέσματα. Άρα λέω ότι με τούτον ακριβώς το πνεύμα, με όραμα για τη Λευκωσία, με πάθος για δουλειά, αλλά και με αγάπη στους ανθρώπους, με τον τρόπο θα λειτουργήσω, με τον τρόπο θα εργαστώ και είμαι σίγουρος ότι θα φέρουμε έτσι πάρα πολλά αποτελέσματα και στον Αϊδεμέτη που είναι πολλά υποβαθμισμένος δυστυχώς, το 80% της επικράτειας του είναι κατεχόμενος, και στην Έγκομη που έχει την ποκή πλευρά η οποία πρέπει έτσι να δυναμώσει, να αναδειχτεί, και στην Παλουρκώτισσα και στο Καϊμακλή που παρόλο που έγινε πολλές πεζοδρομοποιήσεις και έργα άλλα χρήζουν βελτίωσης,
θα προχωρήσω και το έχω συζητήσει με τη διακυβέρνηση του τόπου στην ανάπτυξη του ΣΟΠΑΣ, που πρέπει να σας πω η ιδιοκτησία του κτηρίου είναι μόνο, ή του Δήμου είναι μόνο το κτίριο, διότι ακούω διάφορα πράγματα. Όμως ναι, θα προχωρήσω σε μια καινούργια πόλη για να δοθεί το δικαίωμα και σε νέα ζευγάρια να έχουν μια προσιτή κατοικία, και αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο για μένα, αλλά θα σπρώξω τα πράγματα και για τη Λεωφόρο Αμοχώς του, η οποία είναι μπροστά του το ΣΟΠΑΣ, για να δοθεί και η ευκαιρία της σύνδεσης των περιοχών εκείνων. Που για μένα και πέρα θα σου πω ότι πρέπει, ακούστε με, να τελειώσει ο περιφερειακός δρόμος της Λευκωσίας, να εφαρμοστούν στην πράξη και σωστά το park and ride σε όλες τις εισόδους της Λευκωσίας. Και ακού κάτι άλλο. Εγώ δεν θέλω σε μια απόσταση χρόνου να συνεχίσουν να κυκλοφορούν τούτα πελώρια λεωφορεία, οι κουλέδες μες στη Λευκωσία. Το πράγμα, Ούτα θέλω να αντικατασταθούν από μικρά ηλεκτρικά λεωφορεία σε συχνότερες διαδρομές. Έχει κόστος. Θα σου πω και να σου πω ψέματα. Να σου πω αλήθεια. Βεβαίως, προπόλου υπάρχει σύμβαση μέχρι το 30 και είναι ιδιώτης που την έχει. Να την επαναδιαπραγματευτεί το κράτος. Θα σου πω και κάτι. Βάσει του σχεδίου ανάκαμψης της Κυπριακής Δημοκρατίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση, η Κυπριακή Δημοκρατία θα παραλάβει 40 μικρά λεωφορεία. Το έχω συζητήσει ήδη με τον Υπουργό Μεταφορών, τον κύριο Βαφιάδη. Έχω ζητήσει τούτα τα 40 λεωφορεία να έρθουν στη Λευκωσία και για τις ανάγκες της Προεδρίας που σας είπα προηγουμένως. Και χαίρομαι να σας πω ότι η ανταπόκριση ήταν απόλυτα θετική. Άρα λέω ότι έχουμε πλάνο, έχουμε όραμα, έχουμε προορισμό, αλλά και κάτι άλλο. Έχουμε και την υποστήριξη στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί ξέρετε, ο Δήμαρχος μία ψήφων έχει. Είπαμε το και λέμε το συνέχεια. Ό,τι και να σας πω, δάμε, αν δεν έχω την πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν θα προχωρήσει τίποτα. Άρα είμαι έτοιμος να αναλάβω, γύρισα και μανίτσα θωρίστα, που και πέρα στους δημότες αναμένει να απομένει να αποφασίσουν αν με θέλουν Δήμαρχο Λευκωσίας ή αν με θέλουν να συνεχίσω στη Βουλή. Μέσα από τις κουβέντες που έχεις καθημερινά με κόσμο, θέλω να κάνω δύο ερωτήματα. Τι είναι το πιο παράξενο που ακούσες που πολίτη να ζητά και αντίστοιχα ποια η πιο παράξενη πρόταση που σε ξένησε από προγράμματα που είδες είτε αθυποψηφίως είτε ευρύτερα για άλλους δήμους. Το πιο παράξενο που άκουσα από πολίτη μου τηλεφώνησε κάποιος. Φίλο, θα πω το όνομα. Όχι, σίγουρα, δεν θέλω να φωτογραφίσουμε. Ότι ανέβηκε μια γάτα πάνω από το σπίτι του και ότι πρέπει να ειδοποιηθεί αμέσως ο Δήμος να την κατεβάσει γιατί μιαουρίζει και κλαίει κτλ. Το δεύτερο σου ερώτημα ήταν. Ναι, που τα προγράμματα που είδες, είτε αυτουποψηφίους, είτε και ευρύτερα υποψηφίο. Έναν καιροφανές που είδα είναι να δημιουργηθεί σε όλες τις ιδιωτικές επιχειρήσεις ένας χώρος για ντους, για να κάνουν τους υποδηλάτες. Είναι καιροφανής ιδέα, μη εφαρμόσιμη ιδέα και πρέπει να σου πω ότι δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλές μη εφαρμόσιμες ιδέες σε προγράμματα υποψηφίων. Εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι έχουμε εκλογές και πρέπει να υφαρπάσουμε πρώτα τη συνείδηση και μετά την ψήφο των πολιτών. Αλλά εγώ πάντοτε πίστευα, Χρήστο μου, στην αλήθεια. Εγώ τούτην τη σχέση εμπιστοσύνης είχα πάντοτε με τους πολίτες. Τι είναι που επίστευκα, έλεγα τα πάντα. Και να σου πω και κάτι. Θέλω έτσι να απευθύνω από την καρδιά μου ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ειδικότερα στους φίλους του Δημοκρατικού Συναγερμού που πάντοτε και για πολλές θητείες μου έδωκαν την εμπιστοσύνη του. Και ξέρεις κάτι, επειδή μίλησες προηγουμένως και για δημοσκοπήσεις, και οι δημοσκόποι και οι δημοκόποι θα πάρουν ξεκάθαρες απαντήσεις από τους συναγερμικούς αλλά και από τους δικοικούς που απευθύνω ευγνωμοσύνη το πώς με αγκάλιασαν. Και πως ο Νικόλας Παπαδόπουλος προχτές για 2 ώρες γυρίζαμε τα σπίτια του Καϊμακλιού, από σπίτι σε σπίτι. Και η Δημοκρατική Παράταξη και ο Κωστής ο Ευσταθίου που με αγκάλιασε με μεγάλη αγάπη, ότι ξέρει με ο άνθρωπος, ξέρει τη δουλειά μου και κάτι άλλο. Και πρόσεξε τον που να σου πω τώρα.
και κρίσιμο για όλες τις εκλογές. Οι δημότες πρέπει να μας ξεψαχνίσουν όλους. Τι έκαναμε τα τελευταία 10-20 χρόνια ο καθένας που μας. Ερώτησες με προηγουμένως τι έκανα για την Λευκοσία και την Κύπρο. Να ρωτήσουν και τους υπόλοιπους τι έκανα. Εν αρκεί να λέει είμαι νέος 45 ετών. Και τι έκαμες κύριε νέε 45 ετών για την Λευκοσία ή για τον τόπο σου. Γιατί στην Αντιπέρα όχθη μπορώ να πω και εγώ απλούστατα έχω 14 χρόνια περισσότερη μπύρα. Και η πείρα είναι ανεκτήμητη. Δεν μπορεί να αγοράσεις την πείρα. Δηλαδή, μέσα από την πορεία της ζωής και μέσα από τα λάθη που κάνει κάποιος, δυναμώνει την αντίληψή του και προχωρά με ασφάλεια μπροστά. Ο Νίκος αναγνωρίζει τα λάθη του. Βεβαίως αναγνωρίζω τα λάθη μας. Να μπορούσε να αναφερθεί σε κάποιο λάθος που ενδεχομένως, αν το έκαμε διαφορετικά, να είχε και άλλη εξέλιξη, είτε για το κοινό καλό συμφέρον που λέμε πάντα, είτε για τον ίδιο ακόμα. Κοίταξε, λάθη κάποιος άνθρωπος ή κάποιος ειδικότερα πολιτικός, είμαι σίγουρος ότι έκαμε πάρα πολύ, όπως και εγώ. Δεν ξέρω τώρα πόσα, δεν ένα, μπορεί να έκανα πολλά. Εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής. Και με σένα, πρώτα, άκου να σου πω, παππούς μου τι μου έλεγε πάντα, άκου να σου πω, Νίκο μου έλεγε. Όταν πιένεις τη νύχτα να κοιμηθείς, πριν κοιμηθείς και θωρείς τον εαυτό σου στον καθρέφτη, να σκέφτεσαι πάντα. Αδίκησα κάποιον, επίκρανα κάποιον και να προσπαθείς την επόμενη ημέρα ή τις επόμενες μέρες να επαναφέρεις πίσω την αδικία που έκαμες ή να μιλήσεις με τον άνθρωπο που επλήγωσες. Που τον κάνεις το. Ναι, δεν λέω ότι πετυχαίνω το πάντα. Σίγουρα, αλλά εννοώ μπαίνεις στη διαδικασία. Βεβαίως μπαίνω στη διαδικασία, διότι να σου πω, θεωρώ ότι όταν σε τρέχουν οι τύψεις, οι αρρηνίες, στο τέλος είναι τον εαυτό σου που βλάπτεις. Εγώ να σας πω κάτι, πάντα όταν βάζω το κεφάλι μου στο μαξιλάρι και μου με ήσυχα, ότι δεν λειτουργήσα ούτε με προσωπική ατζέντα ποτέ. Πάντα εκείνο που επίστευκα το έλεγα και το έλεγα με παρησία και δημόσια. Θυμάστε και στις προεδρικές εκλογές. Είπαν μας κατά συνείδηση ψήφο. Τους πρώτους 12 μήνες εδούλεψα σκληρά για την υποψηφιότητα του Αβέροφ Νεοφύτου. Έκανα 71 δημόσιες παρεμβάσεις, είτε σε σωματεία, είτε στις τηλεοράσεις, είτε ας πώς. Στη δεύτερη Κυριακή είχα το δικαίωμα και έτσι θεωρώ ότι πρέπει να συμπεριφέρονται οι πολιτικοί και είπα ότι, και δικαιολόγησα γιατί το είπα, ότι στηρίζω την υποψηφιότητα στη δεύτερη Κυριακή του Νίκου Χριστοδουλίδη. Γιατί πρέπει η πατρίδα μας να παραμείνει στις ράγες του δυτικού και του ευρωπαϊκού προσανατολισμού πρώτον. Δεύτερον, η πατρίδα μας πρέπει να κρατήσει τα οικονομικά της σε υγιείς βάσεις, όχι τούτα δώστα όλα που βλέπουμε τα δυστυχώς τώρα και στις εκλογές με τις προτάσεις, όχι τις προτάσεις του Αγγέλ δώστα όλα. Και θα προσέθετα και κάτι άλλο που δεν το είπα, αλλά χαίρομαι που το βλέπω, μεταναστευτική πολιτική. Φαντάστηκες να ήταν το Αγγέλ στην εξουσία, θα είχαμε τούντα θετικά αποτελέσματα που έχουμε σήμερα. Δεν λέω ότι λύσαμε προς Θεού, δεν το λύσαμε καθόλου το πρόβλημα, αλλά έχουμε θετικά αποτελέσματα. Η Κύπρος είναι η χώρα που καταγράφει τις περισσότερες αναχωρήσεις μεταναστών από όλη την Ευρώπη ποσοστιαία. Άρα λέω ότι είχα δύο επιλογές μπροστά μου, τον υποψήφιον του ΑΚΕΛ και τον κύριο Χριστοδουλίδη. Έπρεπε να κάνω επιλογή, είμαι πολιτικός, έκανα την επιλογή μου. Έτσι λειτουργούσα πάντα. Και σήμερα είμαι υποψήφιος μιας μεγάλης κεντροδεξιάς συνεργασίας απέναντι στον υποψήφιο του ΑΚΕΛ. Τούτη είναι η πραγματικότητα. Τούτη ουλή η ιστορική αναδρομή που έκαμε στις προεδρικές άφηκε μια πληγή. Πολλές πληγές που άφηκε. Αυτές οι πληγές σε ποιο στάδιο βρίσκονται. Ήταν να σου πω δηλαδή, πρώτες βοήθειες σίγουρα είναι. Οι πρώτες βοήθειες δοθήκαν, πήραμε τις όλοι, είναι αλήθεια. Τι να σας πω, εύχομαι και ελπίζω να μην παρασυρθούν οι φίλοι και οι οπαδοί του Δημοκρατικού Συναγερμού. Η παράταξη μας είναι εκεί, είναι ιστορική παράταξη και έχουμε εκλογές οι οποίες, ξέρεις, είναι ευρωπαϊκές. Άρα πρέπει να επιλέξουν οι πολίτες κόμματα που πιστεύουν στην Ευρώπη.
Ο συναγερμός πιστεύει στην Ευρώπη. Το ΔΥΚΟ πιστεύει στην Ευρώπη. Η ΔΥΠΑ πιστεύει. Το ΑΚΕΛ πότε πίστεψε στην Ευρώπη? Ήταν μόλις προχτές. Εξέδωσαν μια απανταχούσαν των κομμουνιστικών κομμάτων στην Ευρώπη. Μα ξέρουν οι πολίτες ότι 36 βουλευτές έχει η αριστερά στην Ευρώπη, 36 ευρωβουλευτές, συγγνώμη. Άρα λέω, είναι κρίσιμη. Δηλαδή, είναι μια κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση. Είναι πολυεπίπεδη. Δυστυχώς θα συγχύζουμε. Θα συγχύζουμε τους πολίτες, γιατί να έχουν ψηφοδέλτιο, να έχουν τώρα. Και νομίζω να έχουμε απώλειες για ευρωεκλογές, για δήμαρχο, για λεγόμενον περιφερειάρχη, πρόεδρο του Επαρχιακού Συμβουλίου. Θα έχουμε εκλογές για σχολικούς εφόρους, για δημοτικούς συμβούλους και θα έχουμε και εκλογές στους κατεχόμενους δήμους. Και πρέπει να σας πω και κάτι. Οι πρόσφυγες, και μήνυμα που στέλνω, οι πρόσφυγες δικαιούνται, τούτοι που μένουν Λευκοσία, ακούστε με, δικαιούστε να ψηφίσετε και για τον δήμαρχο της κατεχόμενης, ας πούμε, Αμοχώστου, για τον υποψήφιο δήμαρχο της Αμοχώστου, αλλά δικαιούνται να ψηφίσουν και τον δήμαρχο της Λευκοσίας. Το ψηφοδέλτιο του δημάρχου της Λευκοσίας είναι κίτρινο. Κίτρινο. Και που πάνω τέλεια, εγώ έβαλα το όνομα μου, διότι είναι που κάτω το όνομα. Ναι. Δηλαδή, τούτη αυταρέσκεια μ' άρεσκε ποτέ. Έγραψα από πάνω για τη Λευκοσία μας. Και τούτη, και θέλω να κλείσω με τούτο Χρήστο, τούτη είναι η υπόσχεση που σας διώ από την καρδιά μου. Θα λειτουργήσω για το συμφέρον της Λευκοσίας μας και μόνον της Λευκοσίας μας. Μακριά από οποιοδήποτε, είτε κομματικό συμφέρον, είτε ιδιωτικό συμφέρον, και μένω ως εδώ επί του παρόντος. Νίκος Τορναρίδης, ένας πολιτικός πουντζάκι, μπορεί να σου πει κάποιος είναι δούλεψε ποτέ του, βολεμένος πάντα στα πολιτικά δρόμενα, έχει την άνεση του, έχει την πολυτέλεια να κινείται με τον τρόπο που κινείται κλπ. Τούτο μπορεί να είναι μια απλοϊκή απλή, να μην τη χαρακτηρίσουμε απλοϊκή σκέψη ενός ανθρώπου. Τι απαντούμε σε τούτο? Εντάξει, δεν ήθελα βεβαίως θα σου πω, πολιτικός από Τζάκι. Θα πω ότι όταν ήμουν περίπου 7,5 χρονών, χώρισαν οι γονείς μου. Η μάνα μου παντρεύτηκε τον Χρήστον τον Σαβεριάδη εξ Αμοχώστου. Μεταφερθήκαμε στην Αμόχωστο, έζησα για 1,5 χρόνο στην Αμόχωστο, πήγαινα σχολείο στη Χρυσή Αχτή. Μετέπειτα, τα χρόνια και ήταν πολλά εύκολα. Εντάξει, τέλειωσα μετά την εισβολή, μεταφερθήκαμε στην Λευκοσία και πάλι, πήγα στον Λυκαβητό, μετά στην Ακρόπολη, μετά για σπουδές. Την περίοδο που σπούδαζα, πρέπει να σου πω, μπορεί να έκανα και 2 και 3 δουλειές. Δούλεψα και σαν καρσόνι, δούλεψα και σαν μπάρμαν, αλλά δούλεψα και φτιάχνοντας έπιπλα και μεταπολώντας τα. Δεν ήταν εύκολη ζωή η δική μου, ούτε των αδερφιών μου, πρέπει να σου πω. Όπως το βλέπει ο κόσμος σήμερα, με την έννοια. Ναι. Από εκεί και πέρα, εργάστηκα και εγώ σκληρά, όπως πολλοί άλλοι συμπολίτες μας. Πολλές φορές η εικόνα δεν είναι ακριβώς και η ουσία. Παρόλο που δεν αρέσει μου να μιλώ για τέτοιους θέματα. Εντάξει, μετά μπήκα στη δικηγορία, ήμουν πρώτα με τον Λεύκο τον Κληρίδη, τον Αΐμνη, τον οποίο υπεραγαπούσα. Μετά έκανα το δικηγορικό μου γραφείο. Μετά εργάστηκα με τον Μιχάλη τον Πική, συνεταιρέψαμε. Και όταν εκλέγηκα βουλευτής, αποφάσισα μόνος μου να εφαρμόσω στον εαυτό μου το ασυμβίβαστο της ενάσκησης του δικηγορικού επαγγέλματος με την βουλευτική ιδιότητα. Έστειλα επιστολή σε όλους μου τους πελάτες και τους είπα να πάνε όπου θέλουν και έκλεισα το δικηγορικό μου γραφείο. Και από τότε είμαι αφοσιωμένος στο δημόσιο συμφέρον, στη βουλευτική μου, αν θέλετε, διαδρομή. Είμαι ο επικεφαλής της Κυπριακής Αντιπροσωπείας στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Μαζί μου είναι ο Γιώργος ο Λουκαΐδης, η Χριστιανά Ερωτοκρίτου και ο Κωστής ο Ευσταθίου. Είμαι επίσης επικεφαλής της Κυπριακής Αντιπροσωπείας στα Ασιατικά Κοινοβούλια.
κάποια στιγμή εκλέγηκα και αντιπρόεδρος των Ασιατικών Κοινοβουλίων και πρόεδρος της πιο κρίσιμης επιτροπής, της Επιτροπής Οικονομίας και Ενέργειας. Θα σου πω παράλληλα ότι εντάξει, είμαι και πρόεδρος της Επιτροπής Νομικών και πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας του κόμματος και χειριστήκαμε πολλά δύσκολα θέματα. Σε δύσκολες περιόδους. Αλλεπάλληλες οικονομικές κρίσεις. Πήραμε, ναι, το 2013 σοβαρότατες μπορεί και αντιλαϊκές αποφάσεις για να σώσουμε την οικονομία, για να έχει ριάλια μέσα να διούμε, για να μπορώ να ζητώ εγώ που τον Υπουργό Εσωτερικών λεφτά. Για τη Λευκοσία έπρεπε το Πουντζίν να έχει λεφτά. Αγεμάτο, βέβαια, πώς θα τα βρούμε. Θυμάσαι τη φτωχοποίηση του 2013. Μετά ήταν και άλλες κρίσεις. Ήταν η υγειονομική κρίση, η κρίση των πολέμων στην Ουκρανία, δαμέ στη γειτονιά μας. Άρα λέω, τούτο που λέω ότι η πείρα, η γνώση του πώς λειτουργεί το κεντρικό κράτος, πώς λειτουργεί το κοινοβούλιο, έχει σοβαρότατη σημασία για το δήμαρχο της Μητροπολιτικής Λευκωσίας. Δεν μιλούμε για το δήμαρχο της οποιασδήποτε πόλης της Κύπρου. Επειδή είπαμε τη λέξη εικόνα, της εποχής μας εστιάζει ο κόσμος στην εικόνα, βλέπουμε τα social media δημιουργούν εικόνες, καταστρέφουν εικόνες, πολλαπλασιάζουν εικόνες ενός πρόσωπου κλπ. Τούτη όλη η δύναμη το social media σήμερα, πώς την αντικρίζεις? Κοίταξε, πρώτα απ' όλα να σου ασχολήθηκε και νομίζω σχετικά νωρίς, ναι. Εννοώ με τα social. Όχι, μάλιστα είχε μια ανάλυση πριν 4-5 χρόνια. Θυμούμαι, μια από τις εφημερίδες της εδώ στην Κύπρο και έλεγε ότι ήμουν ο πρώτος πολιτικός που μπήκε στα social media και είναι η πραγματικότητα. Είναι ένα μέσο μεταφοράς των μηνυμάτων. Βεβαίως, έχεις δίκιο. Τώρα συζητούμε για το artificial intelligence, συζητούμε για τεράστια βήματα που έγιναν μπροστά, τα οποία αν αξιοποιηθούν σωστά, συγγνώμη, που την ανθρωπότητα και που μας, θα φέρουν θετικά αποτελέσματα. Υπάρχει όμως και η σκοτεινή πλευρά της ιστορίας και της συζήτησης, η οποία πρέπει να προσεχθεί. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο πρέπει να ληφθούν ασφαλιστικές δικλείδες. Και είναι κάτι που συζητείται το δευτερόλεπτο στο κέντρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, ναι, στα social media, προφανέστατα, αφού χρησιμοποιώ τα, δεν μπορώ να πω... Ναι, ωραία. Από εκεί και πέρα, πάντοτε με προσοχή και πρέπει να σου πω, επειδή ακριβώς το θέμα οδήγησε πολλούς νέους ανθρώπους ή να κάνουν bullying σε άλλους ανθρώπους, αλλά και μεγαλύτερους, έχουμε ένα θέμα και στην Επιτροπή Νομικών που συζητούμε για να ποινικοποιηθούν πράξεις οι οποίες είναι πράξεις εξύβρισης, απειλής ή άλλως πώς μέσων μηνυμάτων ή των social media, γιατί η ελευθερία του ενός βεβαίως δεν μπορεί να εξυπακούει την ανελευθερία του άλλου. Αυτό για μένα ήταν πάντοτε όρος ζωής με απόλυτο σεβασμό σε όλους. Και να μείνουμε ακόμα στην εικόνα και να το κλείσουμε σιγά σιγά. Τι θεωρείς ότι σχετικά με τον Νίκο Τορναρίδη έχουν εσφαλμένη εικόνα, εντύπωση, μερίδα πολιτών, μερίδα κόσμου κλπ? Κοίταξε, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι 23 χρόνια βουλευτής. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν εφοβήθηκε ποτέ να πει δημόσια την άποψη του. Ένας άνθρωπος που εκεί που έπρεπε να συγκρούστηκε, έχω την εντύπωση ότι έχει και τις αντιπάθειες του. Τούτο όμως που δεν θέλω και θέλω να το ξαναπώ και είναι ακόμη ένα μήνυμα που θέλω να στείλω, θέλω να μείνουν μακριά οι προσωπικές ατζέντες που δυστυχώς υπάρχουν από τούτη την εκλογή. Να μην πληγώσουμε το δημοκρατικό συναγερμό, να μην πληγώσουμε τούτη τη συνεργασία, την κεντροδεξιά που έγινε στη Λευκοσία, να μην πληγώσουμε τη Λευκοσία λόγω του ότι υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι θέλουν κάτι άλλο μέσω του δικού μου χτυπήματος, δηλαδή να με χτυπήσουν εμένα για να χτυπήσουν είτε την παράταξη είτε την πρόεδρο της παράταξης. Τούτο δεν το θέλω και εύχομαι και ελπίζω να μην συμβεί. Τούτο είναι ένα μεγάλο στοίχημα και νομίζω ότι οι εκλογές γενικά να δείξουν σε πολλά κόμματα κάποια άλλα δεδομένα ίσως.
Μετά τις 9 του Ιούνιου νομίζω να συζητούμε κάποια άλλα θέματα που να προκύψουν γενικότερα. Γιατί κάθε εκλογική αναμέτρηση δίνει και κάποια άλλα δεδομένα για να συζητήσεις κλπ. Είναι λογικό. Είναι προφανές. Ναι. Εγώ σου είπα ξανά ότι είμαι εδώ. Όπως δούλεψα στη ζωή μου, έτσι ακριβώς θα λειτουργήσω. Στο φως, σε κανέναν κλειστό δωμάτιο, σε κανέναν απολύτως παρασκήνιο και με κανέναν πατερούλι από πίσω. Τούτο που πάει. Παντού. Σε όσους έχουν πατερούλιδες που πίσω. Προστάτας. Ή προστάτες. Εντάξει, τούτο να μας το εξηγήσετε άλλη φορά. Έχω την εντύπωση όταν ζεις σε μια κοινωνία όπως την Κυπριακή, κάποια στιγμή, είτε σύντομα είτε λίγο αργότερα, οι αλήθειες πάντα βγαίνουν στο φως. Μα είναι νομοτελειακό τούτο. Είναι νομοτελειακό. Ουδέν κρυπτών υπό τον ήλιο, έλεγα. Αλλά να μην κλείσουμε έτσι με μαράζα. Εγώ είμαι αισιόδοξος. Είμαι έτσι, ξέρω πώς λειτουργούν, ειδικά οι συναγερμικοί δεν θα πληγώσουν την παράταξή τους, όπως και οι δικοικοί δεν θα πληγώσουν τον Νικόλα, ο οποίος βγήκε έτσι και με στήριξε με μεγάλη δύναμη, όπως και οι φίλοι υπόλοιποι. Είμαι σίγουρος ότι και οι δημοσκοπήσεις και όλοι τούτοι που βρίσκονται στα παρασκήνια και κάνουν υπολογισμούς με προσωπικές ατζέντες θα απογοητευτούν από τη δύναμη της ψήφου των δημοτών. Και θέλω να απαντήσω και κάτι. Μπορεί σήμερα να με στηρίζει ο Δημοκρατικός Συναγερμός, το Δημοκρατικό Κόμμα, η Δημοκρατική Παράταξη και το Κόμμα για τα Ζώα, στους οποίους απευθύνω απεριόριστη ευγνωμοσύνη. Όμως, σαν δήμαρχος, θα λειτουργήσω υπέρ όλων των δημοτών. Δεν πρόκειται ποτέ. Ποτέ, δεν το χρησιμοποίησα ποτέ. Όχι, διότι απαιτεί ο Δημότης. Ακούστε, δεν πρόκειται ποτέ να ζητήσω την κομματική ταυτότητα του Δημότη για να ανταποκριθώ στο κάλεσμα του. Και κάτι άλλο. Έχω πει και θα γίνει πράξη ότι μία φορά το μήνα θα είναι η μέρα του Δημότη, θα είναι ανοιχτά όλα τα γραφεία του Δήμου για όποιον θέλει να δει τον Δήμαρχο, τους αντιδημάρχους στις περιοχές τους, αλλά και τους εργαζόμενους στο Δήμο που έχουν θέση ευθύνης, και θεωρώ ότι την ίδια ώρα όλες οι διαδικασίες που γίνονται στο Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να είναι διαφανείς και να τις γνωρίζει ο κόσμος. Και επειδή είμαι μέσα στην τοπική αυτοδιοίκηση, σας λέω ότι θα δημοσιοποιούνται την ίδια στιγμή μέσω του διαδικτύου οι συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου. Θέλω να λειτουργήσω στο φως. Οπότε, Νίκο, τώρα να δείτε, τα στοιχήματα είναι πολλά. Εάν εκλεγείτε, θα σας παρακολουθούμε και στην πορεία πώς θα χειριστείτε τα όλα τα ζητήματα που είπετε. Είπαμε μεγάλες λέξεις, μεγάλες έννοιες, μεγάλα στοιχήματα, μεγάλες προκλήσεις. Οπότε θα αφήσουμε την 9η Ιουνίου να μας δείξει πώς θα πορευτούμε για τη Λευκοσία. Ακριβώς. Ό,τι μου ζητήσουν οι δημότες να κάνω μέσω της ψήφου, θα κάνω πράξη. Ευχαριστούμε. Καλή επιτυχία και θα είμαστε εδώ για άλλες συνεντεύξεις παρομοίου τύπου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την φιλοξενία και κάθε επιτυχία σε εσάς και σε όλους όσους έτσι στηρίζουν την αυτοδιοίκηση. Ευχαριστούμε.